Ευχαριστίες οφείλονται στο Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο της Ελλάδος και στην Εβραϊκή Κοινότητα των Αθηνών για την πρωτοβουλία τους να τιμήσουν σήμερα τον αείμνηστο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος Κυρώ Δαμασκηνό με την ευκαιρία της εθνικής μνήμης για το Ολοκαύτωμα. Αποδεικνύουν έτσι τα πλούσια συναισθήματα ευγνωμοσύνης τα οποία νιώθουν προς τους συμπολίτες τους Έλληνες χριστιανούς για τη συμπαράστασή τους στην απάνθρωπη δοκιμασία της γενοκτονίας την οποία υπέστησαν από τους Ναζί κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Από την αρχή οφείλω να τονίσω ότι ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός, τον οποίον τιμάμε σήμερα, δεν έπραξε παρά το καθήκον του ως χριστιανού και επιμενάρχου. Εφήρμοσε αυτά τα οποία η θρησκεία μας διδάσκει, δηλαδή ότι μείζον πασών των αρετών είναι η αγάπη, όπως την εδίδαξε ο Ιησούς Χριστός στην παραβολή του καλού Σαμαρίτου και όπως γλαφυρά την περιγράφει ο Απόστολος των Εθνών Παύλος στο 13ο κεφάλαιο της πρώτης επιστολής του. Αλλά και η δικαιοσύνη, την οποία εφήρμοσε ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός, είναι επίσης μεγίστη αρετή. Ο Κύριος μας τόνισε στην επί του όρους ομιλία του «Μακάρι οι δεδιωγμένοι ένεκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών». Και ο προφητάναξ Δαβίδ χαρακτηρίζει μακάριο τον άνθρωπον εκείνον ο οποίος διαχειρίζεται σύμφωνα με το δίκαιο τις υποθέσεις του και προσθέτει ότι ο δίκαιος αιώνια θα μνημονεύεται. Και στη Σοφία Σολομώντος διαβάζουμε ότι η δύναμη του Θεού είναι η πηγή της δικαιοσύνης του και ότι δίδαξε τους ανθρώπους πως ο δίκαιος πρέπει να αγαπάει τους συνανθρώπους του. Αλλά το ότι ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός έπραξε το καθήκον του ίσου δεν μειώνει τη συνεισφορά του στον πολιτισμό των καιρών μας, που τότε μεν επλήττετο από τη σκληρότητα και την απανθρωπία, σήμερα δε από την αποστασιοποίηση πολλών από βασικές ηθικές αρχές που η προκλητική περιφρόνησή τους σημαδεύει δυστυχώς την εποχή μας. Έχοντας βιώσει τους καρπούς του πνεύματος, δηλαδή της αγάπης και της δικαιοσύνης, ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός αγκάλιασε με στοργή κατά τη σκοτεινή περίοδο της κατοχής της χώρας μας από τα γερμανικά στρατεύματα τους δοκιμαζόμενους Εβραίους συμπολίτες του και έσωσε πολλούς από αυτούς. Και επιπλέον η καρδιά του δεν άντεξε στην αδικία και διαμαρτυρήθηκε έντονα στην ναζιστική διοίκηση των Αθηνών, με συνέπεια να κινδυνεύσει άμεσα η ζωή του. Γράφεται χαρακτηριστικά μεταξύ των άλλων στον πολύ ενδιαφέροντα τόμο «Το Ολοκαύτωμα των Ελλήνων Εβραίων», τον οποίον εξέδωσε το 2006 το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο Ελλάδος σε συνεργασία με τη Γενική Γραμματεία Νέας Γενιάς. Γράφεται λοιπόν εκεί: «Ενεργή στάση υπέρ των Εβραίων κράτησε και η Ορθόδοξη Εκκλησία κάτω από τη φωτισμένη καθοδήγηση του Αρχιεπισκόπου Αθηνών Δαμασκηνού. Με απόρριτη εγκύκλιο του προς όλες τις εκκλησίες παρακινούσε τους ιερείς και χριστιανούς να δώσουν κάθε βοήθεια στους κατατρεγμένους Εβραίους». Πιο συγκεκριμένα, όταν ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος πληροφορήθηκε την έναξη των διωγμών σε βάρος των Εβραίων της Ελλάδος, ζήτησε να επισκεφθεί τον πληρεξούσιο του Τρίτου Ράιχ στην Ελλάδα, Günther von Altenburg, προς τον οποίον εξέφρασε τη δυσφορία του ελληνικού λαού για τους διωγμούς αυτούς. Είναι γνωστό ότι με απόφαση των ναζιστικών αρχών κατοχής, κάθε Εβραίος ξένης υπηκοότητας που ζούσε στην Ελλάδα θα έπρεπε εντός συγκεκριμένης προθεσμίας να μετακινηθεί προς τη χώρα της οποίας ήταν υπήκοος. Για τους Έλληνες όμως Εβραίους
Το μέτρο προέβλεπε τη μαζική μεταφορά τους στην Πολωνία. Ο μεγάλος λογοτέχνης μας Ηλίας Βενέζης διασώζει τον μεταξύ Αρχιεπισκόπου και Φων Άλτεμπουργκ διάλογον. Αρχιεπίσκοπος, γιατί οι Εβραίοι της Ελλάδος, Ισπανοί υπήκοοι, θα πάνε στην Ισπανία, οι Εβραίοι Ιταλοί υπήκοοι θα πάνε στην Ιταλία, και δεν μένουν στην Ελλάδα οι Εβραίοι Έλληνες, αλλά πρέπει να μεταβούν στην Πολωνία? Άλτεμπουργκ, πηγαίνουν για να εργαστούν. Αρχιεπίσκοπος, εάν στέλνονται για να εργαστούν, γιατί πηγαίνουν και γυναίκες και παιδιά και γέροντες? Άλτεμπουργκ, γιατί είναι σκληρό να χωριστούν οι οικογένειες. Αν είναι μαζί θα ζήσουν καλύτερα. Ο Αρχιεπίσκοπος έκανε έκκληση τότε στον Γερμανό πληρεξούσιο και του μίλησε εν ονόματι του ανθρωπισμού και του χριστιανικού πολιτισμού. Ο Άλτεμπουργκ έδωσε ασαφείς υποσχέσεις, αφού προηγουμένως είχε ομολογήσει ότι το εβραϊκό ζήτημα ήταν κεφαλαιώδες και προγραμματικό για τον εθνικό σοσιαλισμό και ρυθμιζόταν από το κέντρο, το Βερολίνο. Γι' αυτό και ο ίδιος δεν μπορούσε να κάνει τίποτε. Ο αείμνηστος Αρχιεπίσκοπος δεν έμεινε στην προφορική έκκλησή του προς τον Άλτεμπουργκ. Κάλεσε στην Αρχιεπισκοπή τους εκπροσώπους των ανωτάτων πνευματικών ιδρυμάτων της χώρας, όπως επίσης και των επιστημονικών και επαγγελματικών οργανώσεων, και όλοι μαζί απεφάσισαν να απευθύνουν υπό την σκέπη της Εκκλησίας δύο υπομνήματα, τα οποία έμειναν ιστορικά. Το πρώτο απευθύνθηκε στον κατοχικό πρωθυπουργό Λογοθετόπουλο και το άλλο προς τον Άλτεμπουργκ. Στο πρώτο με ημερομηνία 23 Μαρτίου 1943 τονίζεται μεταξύ των άλλων: πρώτον, κατά το πνεύμα των όρων της ανακοχής, όλοι οι Έλληνες πολίτες θα έπρεπε να τύχουν της ίδιας μεταχείρισης από τις αρχές κατοχής, αδιακρίτως φυλής και θρησκεύματος. Δεύτερον, οι Έλληνες Ισραηλίτες όχι μόνον απεδείχθησαν πολύτιμοι συντελεστές της οικονομικής αποδόσεως της χώρας, αλλά και επέδειξαν νομιμοφροσύνη και πλήρη κατανόηση των καθηκόντων τους ως Ελλήνων. Τρίτον, ενώπιον της εθνικής συνειδήσεως, τα τέκνα της κοινής μητρός Ελλάδος εμφανίζονται αδιαρρήκτως ενωμένα και μέλη ισότιμα του εθνικού οργανισμού, ασχέτως πάσης διαφοράς θρησκευτικής ή δογματικής. Τέταρτον, η χριστιανική θρησκεία ουδεμίαν διάκρισιν, υπεροχήν ή μείωσιν αναγνωρίζει, που να στηρίζεται στη φυλή ή στη θρησκεία, δογματίζουσα ότι ουκένει Ιουδαίος ουδέ Έλλην, καταδικαζομένης έτσι κάθε τάσεως προς δημιουργίαν οποιασδήποτε διακρίσεως από φιλετική ή θρησκευτική διαφορά. Τέλος, εκφράζεται το ενδιαφέρον για την τύχη των 60.000 Ελλήνων Ισραηλιτών κατά το θρήσκευμα. Ανάλογη ήταν και η επιστολή του Αρχιεπισκόπου και των εκπροσώπων των ανωτάτων πνευματικών ιδρυμάτων και των λοιπών προσωπικότητων της Ελλάδος προς τον Άλτεμπουργκ. Να σημειώσω ότι στον προαναφερθέντα τόμο του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου τονίζεται ότι η σύνταξη και η υπογραφή των δύο μνημονίων από τις πολλές και σημαντικές προσωπικότητες της ελληνικής δημόσιας ζωής με επικεφαλής των Αρχιεπίσκοπων απαιτούσε πολύ θάρρος με το δεδομένο των συνθήκων τρομοκρατίας που είχαν επιβάλει τα SS. Η αείμνηστη δημοσιογράφος Μαρία Ρεζάν στο βιβλίο της «Με νοσταλγία για μια ζωή έτσι χωρίς πρόγραμμα» έγραψε για τη σωτηρία τη δική της και της οικογένειάς της. Ήταν και ο Δαμασκηνός βέβαια ο Αρχιεπίσκοπος που κάποια στιγμή της κατοχής, στην πιο μαύρη της ώρα, έβγαλε τη μοναδική εκείνη ανακοίνωση
διαμαρτυρόμενος για όσα τραβούσαν οι εβραϊκής καταγωγής συμπολίτες του και που ήταν η αιτία μετά τη συνάντησή του με το Ραβίνο των Αθηνών, τον Μπαρτζιλάη, να κάνει ο Ραβίνος τη δήλωση «Ο σώζον εαυτόν σωθήτω, όσο για μένα ανεβαίνω στο βουνό». Και αφυπνίστηκαν όσοι αφυπνίστηκαν και από τους ομοθρήσκους του και κρύφτηκε ο καθένας όπου μπορούσε. Ο μελετών την ιστορία της εποχής καταπλήσεται από τη γενναιότητα των Ελλήνων που παρά την απειλή της στρατιωτικής γερμανικής διοικήσεως ότι ο αποκρύπτων Εβραίους τυφεκίζεται επί τόπου, ανέπτυξαν ένα ευρύ οπωσδήποτε δίκτυο για την απόκρυψη των διοκομένων, τη φυγάδευση άλλων, ενώ με νομιμοφανή τεχνάσματα όπως αυτό των ταυτοτήτων υπερέβαλαν κάθε προηγούμενο. Ο Αρχιεπίσκοπος, σε συνεργασία με τον γενναίο αστυνομικό διευθυντή των Αθηνών Άγγελον Έβερτ και τον επίσης γενναίο γενικό διευθυντή των διοικητικών υπηρεσιών του Δήμου Αθηναίων Πάνο Χαλβέζο, έσωσε εκατοντάδες Εβραίους, βαπτίζοντάς τους στα χαρτιά ως χριστιανούς και ζητώντας από το Μεν Χαλβέζο να εκδίδει πιστοποιητικά του Δήμου, από δε τον Έβερτ με την υπογραφή του να εκδίδει πλαστές ταυτότητες στις οποίες αναγραφόταν ως θρήσκευμα των Εβραίων το χριστιανός Ορθόδοξος. Ο Βενέζης γράφει σχετικά ότι ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός κάλεσε στην Αρχιεπισκοπή τον Χαλδέζο και του είπε «Εγώ έκαμα το σταυρό μου, μίλησα με το Θεό και αποφάσισα να σώσω όσες ψυχές Εβραίων μπορώ, έστω και αν κινδυνεύω. Εγώ λοιπόν θα βαπτίζω εντός εισαγωγικών τους Εβραίους και εσύ θα δίδεις πιστοποιητικό του Δήμου για να πάρουν ταυτότητα ως χριστιανοί Έλληνες». Στον αφιερωματικό τόμο του το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο αναφέρει σχετικά ότι με τον τρόπο των πλαστών ταυτοτήτων που εφεύρε ο Αρχιεπίσκοπος, 560 Αθηναίοι Εβραίοι όπως και άλλοι από διάφορες πόλεις που είχαν βρει καταφύγιο στην πρωτεύουσα επέζησαν ως το τέλος του πολέμου προσποιούμενοι τους Ορθόδοξους χριστιανούς. Η αναγραφή του θρησκεύματος στις ελληνικές ταυτότητες τότε απεδείχθη σωτήρια για τους Ισραηλίτες Έλληνες. Σε καμιά άλλη κατεχόμενη ευρωπαϊκή χώρα δεν κατέστη δυνατό να εφαρμοστεί ένα τέτοιο τέχνασμα, αφού σε αυτές δεν αναγραφόταν στις ταυτότητες το θρήσκευμα. Ας αναλογιστούμε οι Έλληνες τι και πόσα χάνουμε αντί να κερδίζουμε όταν άστοχα και επιπόλαια αφαιρούμε ψηφίδες από το πολύτιμο μοσαϊκό της πνευματικής και πολιτισμικής μας ιδιοπροσωπίας.